παππού, πρόβα. Άντε, γεια, παιδιά, τα λέμε. Sorry, κλέβα και το κινητό. Πάμε λίγο σε αυτό, παππού. Παππού. Τι ακούτε? Δεν ξέρω ποιος το φέρει να θυμάει εκεί. Έλα, πες μου, έλα. Μπορείτε να μας πείτε πράγματα για την περιοχή εδώ πέρα? Εδώ πέρα είμαστε σε μια μεγάλη οδό, σαλόνια. Καθόμαστε, εγώ έχω έρθει εδώ πέρα με το τριρότορο, 180 κυβικά. 180? Βέβαια. Πίνει τα τεράκι. Σίγουρα, με βενζίνη. Όχι, Με μπαταρία. Είναι καινούργιες τεχνολογίες. Αυτά. Εδώ πέρα καθόμαστε με τις κοτούλες μας, τα πάντα. Καθόμαστε. Ζουν ή πεθαίνουν? Δεν έχω λεφτά να πάρω τροφές, αλλά εντάξει, τρώει ο ένας τον άλλο, εντάξει. Και μπορείτε να μας πείτε και λίγα άλλα πράγματα γιατί είμαστε καινούργοι? Τι άλλο θες, τα μάθεις όλα. Δεν έμαθα, είναι τεράστια. Κοιτάξτε εκεί ένα βουνό. Αυτό, Και ο Σνίκ το έλεγε σε ένα τραγούδι του, κοίτα αυτό το βουνό. Δεν ξέρω τι. Οκ. Ευχαριστούμε. Δεν κάνω τίποτα. Έλα εδώ. Σάντρα! Τι ακούει ρε ο άνθρωπος? Λέω να πάμε να το πάρουμε το πατίνι. Το τρίκα που λέει με 180 κυβικά ρε. Πάμε να το πάρουμε. Όχι, πάρω κοκκούνα εσύ. Το έχεις, θες να το πάρεις? Θα του μιλάω εγώ γιατί θα το πάρεις. Οκ, έλα πάμε. Παππού, κλείσε λίγο τη μουσική. Τι είναι πάλι? Έλα λίγο να σου μιλήσω. Πέφτει. Άστε το παιδί να κρατάει το τρίκα, το πώς το πες. Έλα. Ήθελα να σου πω. Άντε, γεια. Έλα, πάρε με, ρε. Με πιάσε. Έλα, ρε φίλε, δεν μπορέσαμε να το πάρουμε. Ρε φίλε. Κάθεται εκεί πέρα. Έλα παππού. Παππού. Τι κάνουμε? Παππού, πάρε παππού. Τι ακούς παππού, τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά ρε παππού, τραπ, τόκελ, τι είναι όλα αυτά? Κλείστε ρε παππού να μιλήσουμε. Μπράβο. Συγγνώμη που σου πήραμε πριν το πατίνι. Δεν είναι πατίνι. Είναι μοτόρι. Είναι σκουτεράκι. Σκουτεράκι με πόσα πηγαίνει? Να σας πω. Ναι, θέλουμε να πάρουμε κι εμείς ένα. Ωραία, έχει 8 τετράδες. Είναι μη. Έχει κάτι πλένα μπλε. Τα βάψα εγώ προχτές. Σίγουρα εσείς? Ναι. Εγώ σας πιστεύω. Έχει εδώ πέρα ένα μπέλ που έχει πει ο θείος μου. Ωραίο. Εδώ πέρα έχει τις αγίτες, μαλαιστική, έχει εδώ πέρα. Αυτό εδώ που δεν πάει είναι για το οποίο εγώ το έχω φτιάξει για να πηγαίνω στα πάλια. Έχει εδώ πέρα τον τύπο που είναι τον τρένο, πηγαίνει, τάπα πηγαίνω. Το μαλλί, κολλάει εδώ πέρα, μετά τρέχω. Από δεν έχεις βάλει. Για δείξε. Παππού να δούμε το hairline. Μετά πάει σπορτ που εδώ πέρα πάει μέχρι 120. Για να το δω. Θα το δω το σπορτ. Για κάνε μια γκαζιά. Ένα λεπτό, παππού. Βγάλε λίγο το πόδι ρε παππού. Όχι παιδιά. Ρε παππού δεν στο κλέβω. Να σου δώσω 2 ευρώ. Για να το πάμε μια βόλτα. Πόσα θες? Έχει και LED φώτα. Λάθος. Δεν θα χρησιμοποιώ, είμαι κάγκουρας εγώ. Ρε παππού, τρελός. Και εδώ πέρα το μπλε είναι τσαπμινιά για μένα. Πάμε. Ευχαριστούμε. Πάμε. Λέω. Έλα παππού. Σκάσε. Θα πάμε. Και θα το κάνουμε. Παππούς μαλάκα. Παππού, σε παρακαλώ, μην έρχεσαι σε εμάς. Σπάσω. Θα φας ξύλο παππού. Άκου, κοίτα. Τώρα να μην το πολυλογούμε. Άκου. Όπως θα έρθει τώρα, θα πας εσύ και θα κάνεις κάτι με τη φάρμα του. Και αυτός θα το αφήσει, το πατίνι, και εγώ θα το πάρω και θα φύγω. Και αυτός όσο έρχεται σε σένα, θα τρέξει προς τα πίσω, εντάξει. Και μετά πήγαινε κάπου να κρυφτείς, πάρε τηλέφωνο και τώρα δεν θα έρθει να σε πάρω. Okay. Γιατί φαίνεται καλό. Απλά το πολύ να πηγαίνει με 5 χιλιόμετρα τη μέρα. Το βουνό. Έλα, πήγαινε στη φάρμα. Παππού, έλα λίγο εδώ. Δεν μπορώ, έχω παραγωγή τώρα. Θα πάω. Παππού, έλα, πόσα θες για την ξενάγηση? Τι μου αρέσει.
Τι σου κάνει στη φάρμα, ρε! Άλλο ένα θύμα. Παπά, κάτσε ένα πατίνι! Άρα, τι ωραίο πατίνι, ρε. Πήγαμε. Να ξέρουμε τι έχει κάνει, πάλι. Καλά, χέσταμε.